Γεια και χαρά σε όλους. Η DU είναι κατασκευαστής ηλεκτρικών ποδηλάτων, τα οποία είναι αξιόλογα και πολύ ποιοτικά. Ένα από αυτά είναι και το D3F που θα δούμε σήμερα. Shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma fight my way through the blood and pain game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. Το πλαίσιο του είναι μεταλλικό, έχει μια πολύ πρακτική λαβή μεταφοράς, το βάρος του είναι περίπου στα 17 κιλά και μπορεί να μεταφέρει αναβάτη έως 120 κιλά. Έχει μια μπαταρία 36 βολτ 10 αμπέρ που του δίνει μια αυτονομία έως 40 χιλιόμετρα περίπου και μια τελική ταχύτητα περίπου στα 25 χιλιόμετρα. Διαθέτει ένα μοτέρ 250 βατ, η τροχή του είναι 14 ιτσών, όπως βλέπετε έχει δισκόφρενα εμπρός και πίσω, δύο φτερά στους τροχούς, τα πεντάλ του είναι αναδιπλούμενα, όπως και το τιμόνι. Η σέλα του είναι ρυθμιζόμενη ως προς το ύψος.
Το συγκεκριμένο μοντέλο δεν διαθέτει αμορτισέρ, παρά μόνο αυτά τα δύο ελαττήρια κάτω από τη σέλα. Έχει ένα χρήσιμο φως πίσω με 3 επιλογές. Οι διακόπτες είναι ο διακόπτης ενεργοποίησης. Εδώ μας δείχνει τη χωρητικότητα της μπαταρίας με 4 LED. Αυτό το μπουτόν, από τη στιγμή που είμαστε σε μια σταθερή ταχύτητα, πατώντας το μπουτόν διατηρεί την ταχύτητα σταθερή χωρίς να χρειάζεται να ανοιγοκλίνουμε τον γκάζι. Το εμπρός φως, για να ενεργοποιηθεί, πατάμε παρατεταμένα αυτό το μπουτόν. Αρκετά ισχυρός υδροβολέας. Gotta do what you gotta do to be
και διαθέτει και αυτό το κουδούνι. Στη βαρύ κατασκευή, βολικό, μεταφέρεται άνετα. Αυτά από εμένα και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά.